Αν το να ξέρεις πώς να βάλεις μπρος ένα αμάξι είναι το ίδιο επίπεδο γνώσης με το να ξέρεις ότι στο Super Mario πας δεξιά για να προχωρήσεις, τότε το να ξέρεις να παίζεις Counter-Strike είναι σαν να ξέρεις να κάνεις drift. Και εμείς εδώ σήμερα θα φτιάξουμε την πίστα. Όπως με τα αυτοκίνητα, έτσι και τα βίντεο παιχνίδια έρχονται σε πολλές εκδοχές και κάθε ένα θέλει την πίστα του. Έχουμε παιχνίδια δυσδιάστατα, τρισδιάστατα, virtual reality, παιχνίδια που αφηγούνται ιστορίες, άλλες τρόμου, άλλες sci-fi, παιχνίδια puzzle, παιχνίδια ανταγωνισμού, παιχνίδια στρατηγικής. Αυτά τα παιχνίδια. Και το Counter-Strike από όλες αυτές τις κατηγορίες βρίσκεται στο ανταγωνιστικό παιχνίδι πρώτου προσώπου με 3D στατικό περιβάλλον. Δεν θα έχουμε πάλι πόρτλους όπως πέρσι. Τα ηχεία και η ακουστική στην αίθουσα είναι μια χαρά. Τα μάτια πάνω λοιπόν, παιδιά, και δώστε βάση. Δεν θα κουνάω κλειδιά πάλι σε όλο το βίντεο φέτος. Jingle, jingle, pay attention. Είναι λίγο πιο σοβαρά τα πράγματα αυτή τη φορά. Συνεχίζουμε. Το CS δεν ήταν πάντα όμως σε αυτή την κατηγορία. Από την κυκλοφορία του το 1999 μέχρι και το 2023 πέρασε από πολλές αλλαγές και πειραματισμούς. Δοκίμασε να έχει τείχους που σπάνε και αντικείμενα που κουνιούνται. Την εποχή που το να μπορεί ο υπολογιστής σου να τα εξομοιώσει αυτά τα physics ήταν ακόμα πρωτόγνωρο και cool, μέχρι που κάποιοι κέρδιζαν συνέχεια μπλοκάροντας τις κύριες διαδρομές ή κρύβοντας τη βόμβα. Δοκίμασε να έχει πολλούς τρόπους να παίξεις, όπως το να σκοτώνεται ένας τον άλλον ελεύθερα ή σε ομάδες ή να κρατάτε ομήρους, μέχρι που κάποιοι άλλοι εξειδικεύτηκαν σε αυτά και το έκαναν πολύ καλύτερα. Με λίγα λόγια, όλα αυτά τα χρόνια η εταιρεία του παιχνιδιού αλλά και οι παίκτες συμφώνησαν σε μερικά πράγματα και παράμετρους για το παιχνίδι και τους χάρτες του. Όπως το ότι η κυριότερη λειτουργία του παιχνιδιού που θα παίζεται και επαγγελματικά θα είναι η απενεργοποίηση της βόμβας, ότι δεν θα μπορείς πια να ακούσεις τους αντιπάλους στην αλλαγή του μηχρόνου. Και ότι τα περιβάλλοντα θα είναι απολύτως στατικά, έτσι ώστε να μπορείς να τα απομνημονεύσεις και με κάθε αγώνα να χτίζεις πείρα και γνώση που θα χρησιμοποιήσεις για να κερδίσεις τον αντίπαλο την επόμενη φορά. Όπως για παράδειγμα, να ξέρεις σε ποια σημεία του χάρτη μπορείς να φτάσεις εσύ πριν εκεί από τον αντίπαλο, ποια σημεία έχουν την καλύτερη κάλυψη, ποια την καλύτερη ορατότητα και μπλα μπλα μπλα, σε ποιο πίξελ πρέπει να σημαδέψεις, έτσι ώστε με ένα jump throw να μπορείς να ρίξεις χειροβομβίδα καπνού που σφινώνει ανάμεσα ακριβώς από αυτά τα δύο τούβλα και σκάει πριν προλάβει ο ελεύθερος σκοπευτής της αντίπαλης ομάδας να φτάσει καν σε αυτό το σημείο και να το σπρώξει με κεφαλιά στο πάτωμα. Διότι και αυτός δεν είναι κανένας άσχετος, ξέρει τι του έρχεται, οπότε έχει πάρει μια χειροβομβίδα για να τον σπάσει, ώστε να βγει ο φίλος του από την B όσο όλοι οι άλλοι κοίταγαν αυτόν. Γιατί το περίμεναν ότι θα το έκανε αυτό επειδή το έκανε στον προηγούμενο γύρο. Διότι εμείς οι gamers μπορεί να μην θυμόμαστε το άμκα μας ή τα γενέθλια του κολλητού μας, αλλά αυτό που προσπαθώ να επικοινωνήσω είναι ότι όπως στα παραδοσιακά αθλήματα, έτσι και εδώ το επίπεδο δεξιοτήτων είναι υψηλό και συμβαίνουν πολύ περισσότερα πράγματα στο μυαλό των παικτών που δεν φαίνονται απλά κοιτάζοντας στην οθόνη και παίζεται από παίκτες που το παίρνουν το ίδιο σοβαρά με το 5v5 στα γηπεδάκια. Τι μου είπε? Γιατρέ! Γιατρός! Αλλαγή! Φίλε, δουλεύουμε αύριο! Παίζεται από επαγγελματίες σε ομάδες με προπονητές, διατροφολόγους και ψυχολόγους σε τουρνουά που βλέπουν εκατοντάδες χιλιάδες live και με επταψήφια έπαθλα. We do have what is looking to be a technical timeout, so bear with us. This one sorted ASAP. Shiro just wanting to get his pillow. Ah, yeah. Και όπως καταλαβαίνετε, τα στάνταρ για τις πίστες του παιχνιδιού είναι υψηλά. Καμία γραμμή δεν είναι τραβηγμένη τυχαία και κανένα βαρέλι δεν είναι άσκοπα εκεί που βρίσκεται. Ένα κουτί είναι αρκετό για να αλλάξει τελείως τους χρόνους ή τους τρόπους προσέγγισης στο χάρτη και ένας τοίχος είναι αρκετός για να κρύψει τις πληροφορίες που μπορείς να συλλέξεις για τις κινήσεις των αντιπάλων. Πάμε λοιπόν να δούμε και λίγο τους κανόνες. Δύο ομάδες, 5 και 5 ατόμων. Η μία έχει μία βόμβα. Στόχος των ομάδων είτε να σκοτώσουν όλους την αντίπαλη ομάδα ή ανεξάρτητα από το πόσο είναι ζωντανή να σκάσει η βόμβα για να κερδίσουν οι τρομοκράτες ή να αφοπληθεί αφού ενεργοποιηθεί και να κερδίσουν οι αντιτρομοκράτες. Η βόμβα δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί όπου να είναι. Υπάρχουν δύο προκαθορισμένα σημεία στο χάρτη. Αυτά βρίσκονται πάντα πιο κοντά στους αντιτρομοκράτες, όπου είναι και η ομάδα που αμήνεται. Και είναι δίκαιο αυτό? Ναι! Πέρα από το ότι οι ομάδες αλλάζουν ρόλο στο ημίχρονο, οι τρομοκράτες έχουν την ευκαιρία να πάνε όλοι μαζί από ένα σημείο. Ενώ οι αντιτρομοκράτες που δεν ξέρουν από πού θα τους έρθει πρέπει να απλωθούν στο χάρτη για να καλύψουν όλες τις πιθανές εισόδους προς τα προκαθορισμένα σημεία. Εντάξει, για να είναι και λίγο δίκαιο, αυτές οι εισόδοι συνήθως σχεδιάζονται σαν bottlenecks, θερμοπύλες style, αλλά και πάλι δεν αρκεί ένας για να κρατήσει 3 εκατομμύρια όπως έγινε στα αλήθεια. Και μερικές φορές αυτά τα bottlenecks τοποθετούνται σε σημεία πιο μακριά από τα bombsite, αλλά οι σχεδιαστές βεβαιώνονται ότι
ότι και οι δύο ομάδες φτάνουν σε αυτά ή έχουν όραση σε αυτά ταυτόχρονα. Ναι, τα έχουμε ξαναπεί στην ερευνητική εργασία αυτά, αλλά έχουμε και καινούριους subscribers στην αίθουσα, οπότε ανακεφαλαιώνουμε. Δύο ακόμη παράμετροι που λαμβάνουν υπόψη οι παίκτες και οι σχεδιαστές είναι η κλίμακα του χάρτη και ο χρόνος κάθε γύρο, που είναι περίπου 2 λεπτά. Οι σχεδιαστές του χάρτη βεβαιώνονται ότι δεν θα σπαταλάς το χρόνο σου περπατώντας επί ώρες, αλλά και ότι θα σου μένει χώρος και χρόνος για να στήσετε στρατηγική και να την εκτελέσετε στο bomb set ή να πάτε στο άλλο αν αλλάξετε γνώμη στα μισά του γύρου. Και μία ακόμα παράμετρος είναι η οικονομία. Το μόνο που μας ενδιαφέρει εμάς εδώ να κρατήσουμε είναι ότι μερικές φορές η μία ομάδα είναι πιο ευάλωτη από την άλλη, οπότε προτιμούν να κρύβονται σε ύπουλες γωνίες ή, εάν βρίσκονται σε αριθμητικό μειονέκτημα, βρίσκουν μια γωνία και περιμένουν το γύρο να τελειώσει, ώστε να σώσουν τον εξοπλισμό τους για τον επόμενο γύρο. Σας μπέρδεψα? Τέλος πάντων, θέλουμε απλά γωνίες χωρίς κάλυψη ή δυνατότητα για υποχώρηση. Κρατήστε το γιατί θα μας φανεί χρήσιμο. Όλοι αυτοί οι παράμετροι, και επειδή δεν μπορείς να έχεις δύο ομάδες με διαφορετικούς στόχους να παίξουν σε ένα συμμετρικό γήπεδο, αυθόρμητα οδηγήσει σε ένα ασύμμετρο layout. Και ο σχεδιαστής του πετυχαίνει ισορροπία πειράζοντας την κλίμακα και προσθέτοντας διαδρομές. Αλλά πρέπει να προσέχει, γιατί προσθέτοντας πολλές διαδρομές δημιουργεί τελικά ένα λαβύρινθο χωρίς αληθινά bottlenecks και τυχαιότητα, όπου ένας προσπαθεί να πετύχει τον άλλον με γυρισμένη την πλάτη σε κακό timing. Πάμε και στα πιο καλλιτεχνικά τώρα. Ένας καλός σχεδιαστής χάρτη σε καθοδηγεί στην πίστα χωρίς να επιλέξει. Διακριτικά, με φωτισμό, υλικότητα, αντικείμενα και έπιπλα, landmarks, ένα τεράστιο κόκκινο βέλος που μασκάρεψε ως πινακίδα και όλα αυτά με μέτρο για να μην εμποδίζουν το gameplay. Να μην καμουφλάρουν, για παράδειγμα, τους παίκτες μέσα στο θόρυβο. Για παράδειγμα, ένα φωτεινό δωμάτιο με ανοιχτά παράθυρα που διαφέρουν από όλα τα άλλα γύρω και ό,τι σύμπτωση μια σκάλα. Άρα μπορώ να πηδήξω εκεί πάνω. Τα πλακάκια εδώ έχουν διαφορετικό χρώμα. Εδώ λοιπόν ορίζεται το bomb set. Και ναι, πολύ περιληπτικά, ό,τι είπαμε μέχρι εδώ ήταν η ερευνητική μου πέρσι. Wow. Γοητευμένος λοιπόν από αυτή την χωρική χορογραφία, την σχεδιασμένη τυχαιότητα, το ελεγχόμενο χάος, το. Ελά. Έπεσε το site πάλι. Ναι. Τέλος πάντων, αποφάσισα και εγώ να φτιάξω το δικό μου Magnum Opus. Βασικά, όχι και τόσο Magnum, καθώς αυτό που έφτιαξα προορίζεται για τον τρόπο παιχνιδιού Wingman, όπου ισχύουν ακριβώς οι ίδιοι κανόνες σχεδιασμού και gameplay, απλά οι ομάδες είναι 2 εναντίον 2 και το bomb site μόλις 1. Πριν ξεκινήσω, έπρεπε φυσικά να κατανοήσω καλύτερα τους παίκτες μου. Δηλαδή, τι αναζητούν από αυτή τη λειτουργία και πότε την επιλέγουν. Φυσικά, δεν μπορούσα απλά να τους στείλω email με το ερωτηματολόγιο στο ακαδημαϊκό τους ή στο Facebook για να το αγνοήσουν όπως συνηθίζεται, γιατί μιλάμε για ανώνυμους χρήστες στο ίντερνετ. Έτσι έπρεπε να τους βρει αυτό. Ήθελα μια πλατφόρμα που σερβιρε περιεχόμενο σχετικό με το Counter-Strike και που το κοινό έρχονταν σε αυτή κυριοθελώς για να το καταναλώσουν. So, here is one I prepared earlier. Συγκεκριμένα 2 χρόνια πριν, δημιούργησα ένα καινούριο καναλάκι στο YouTube όπου θα ανέβαζα βίντεο αποκλειστικά για Counter-Strike στα ελληνικά, πασπαλισμένο με μερικά memes για το Φάνη Λαμπρόπουλο. Και σύντομα είχα ήδη ένα κοινό ψημένο στη φάση και πρόθυμο να με βοηθήσει. Έτσι, πολύ απλά ανέβασα κάθε ερώτηση του ερωτηματολογίου ως community post, το οποίο σερβιρόταν αυτόματα από τον αλγόριθμο στο κινητό των χρηστών που έπαιζαν το παιχνίδι. Από το πορίσματα του ερωτηματολογίου. Από τα πορίσματα του ερωτηματολογίου και περαιτέρω έρευνα κατέληξα στα εξής συμπεράσματα. Οι παίκτες Wingman αναζητούν κάτι πιο γρήγορο και πιο χαλαρό από το κλασικό 5 εναντίον 5, είτε για ζέσταμα είτε γιατί περιμένουν κάποιον φίλο τους. Κάτι που είναι κυρίως υπαίθριο, αλλά περιλαμβάνει και μια υγιής μίξη κλειστών χώρων. Κάτι με περιορισμένη λεπτομέρεια και καθαρές σιλουέτες όγκων. Κάτι με ήπιες υψομετρικές διαφορές, δηλαδή που το μάτι δεν χρειάζεται να δει ακραία πάνω ή κάτω για να εντοπίσει τον αντίπαλο. Παράλληλα όμως εντόπισε ένα πρόβλημα, μια πανδημία αν θέλετε, που μαστίζει την κοινότητα του παιχνιδιού και των δημιουργών του. Βλέπετε, η μεγαλύτερη ευχαρίστηση στα ανταγωνιστικά παιχνίδια έρχεται όταν κερδίζεις, ό,τι έκπληξη. Και για να συμβεί αυτό πιο συχνά, προτιμάς να παίζεις σε χάρτες που νιώθεις εντός έδρας, γιατί τους ξέρεις καλύτερα. Έτσι, είσαι λιγότερο πρόθυμος να βγεις από το comfort zone σου και να δοκιμάσεις καινούριους χάρτες, ξέροντας ότι κατά πάσα πιθανότητα θα συναντήσεις παίκτες που είναι το διαμάντι τους αυτό και θα χάσεις. Όχι μοιράζ, πάτερη μόνο έντις. Ναι, ρε! Γι' αυτό σε δεύτερη παράλληλη έρευνα βρήκα τρόπους για να τους ψήσω περισσότερο να το δοκιμάσουν. Πρώτον, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον εάν ο χάρτης βασιζόταν σε αληθινή τοποθεσία. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι πολλές επαγγελματικές ομάδες σχεδιασμού κάνουν το ίδιο και συχνά κερδίζουν σε διαγωνισμούς. Και δεύτερον, ο χάρτης θα έπρεπε να βρίσκεται στην Ελλάδα. Εντάξει, προφανές. Αλλά για να μην κάνω κι εγώ άλλον έναν στερεοτυπικά γαλανό λευκό χάρτη που συναντάμε σε κάθε video game ever. Απίθανο μέρος! Ίσως αυτό είναι το καλύτερο σημείο για το βασίλεμα στη Σαντορίνη. Και επειδή είμαι υπηρώτης, ήθελα κάτι πιο κοντά στις ρίζες μου και να μην πάω πολύ μακριά. Ναι, εδώ μια χαρά. Τώρα έπρεπε να βρω ένα σημείο με υπηρώτικη αρχιτεκτονική.
παραδοσιακή εννοώ, και που οι παράμετροι που συζητάμε εφαρμόζονταν ήδη ή έστω με λίγο τροποποίηση. Γρήγορα εντόπισα τα στοιχεία αυτά στο Μουσείο του Αλιπασά και της Επαναστατικής περίοδου. Φέρουσα πέτρινη τοιχοπία, σχιστόπλακες παντού, κάνα σαχνίσι, κλειστές αυλές και ξύλινα δοκάρια. That's a bingo. Τώρα, περπατώντας πάνω κάτω και γύρω από το μουσείο εννοώ, έκανα εικόνα στο μυαλό μου πώς θα μπορούσε να παίζει ο κάθε γύρος. Γιατρέ! Γιατρός! Δουλεύουμε αύριο! Βλέπετε, υπάρχει μια πολύ καλά δοκιμασμένη φόρμουλα όσον αφορά το σχεδιασμό πετυχημένων χαρτών για το παιχνίδι και είναι γνωστή ως το 3-lane layout. Μια μέση διαδρομή που ενώνει τους χώρους εκκίνησης των δύο ομάδων, γνωστή ως mid, μια μεγαλύτερη και συχνά πιο υπαίθρια διαδρομή, γνωστή ως long, και μια ακόμη συχνά μικρότερη και πιο κλειστή. Τα bombsite ακομπούν στις δύο εκατέρωθεν και συχνά αυτές ενώνονται μεταξύ τους με δύο ή και παραπάνω διαδρομές γνωστές ως connectors. Αυτό που πετυχαίνουμε είναι χώροι όπου όλα τα όπλα του παιχνιδιού φαίνονται χρήσιμα και λειτουργούν με το σκοπό για τον οποίο σχεδιάστηκαν, καθώς και σημεία όπου κάθε παίκτης αξιοποιεί τα δυνατά του σημεία. Κάποιοι παίζοντας πιο παθητικά και από απόσταση, και άλλοι πιο επιθετικά και σε κοντινές αποστάσεις. Τα πράγματα για τη λειτουργία Wingman δεν αλλάζουν. Απλώς το bombsite βρίσκεται πιο κεντρικά. Πάμε λοιπόν να εντοπίσουμε αυτά τα σημεία στο χάρτη, και επειδή δεν έχω πολύ χρόνο για animated διαγράμματα, εαυτέ μου πλησίασε λίγο το projector, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Το bombsite θα έπρεπε φυσικά να είναι το σπίτι του Αλιπασά και συγκεκριμένα το δωμάτιο που δολοφονήθηκε. Η ομάδα των αντιτρομοκρατών θα μπορούσε να έρχεται θεωρητικά από την πόλη, από κάποιο αστυνομικό τμήμα π.χ., και των τρομοκρατών στα κρυφά από τα δέντρα στην πίσω αυλή. Η πρώτη εμπλοκή μεταξύ τους θα μπορούσε να γίνεται απευθείας στα πρώτα δευτερόλεπτα στην κεντρική αυλή, το mid lane μας, όπου θα έβλεπαν ο ένας τον άλλον μέσα από το bottleneck που δημιουργεί η αψίδα κάτω από το δωμάτιο του Αλιπασά. Κάτι σαν αυτό που συμβαίνει στον πιο διαχρονικό και πετυχημένο χάρτη όλων των εποχών, Dust 2, μόνο που εδώ αυτή η εμπλοκή είναι optional και δεν σε αναγκάζει να περάσει από μπροστά. Η υπαίθρια και πιο μεγάλη διαδρομή υπάρχει ήδη και βρίσκεται στην παραλίμνια μεριά και χωρίζεται από τον τοίχο της κεντρικής αυλής, και η μικρότερη και πιο κλειστή διαδρομή βρίσκεται... Αυτά μου περίμενε να κάνω μια μικρή παρένθεση. Βλέπετε, σε όλους τους χάρτες ever, το bombsite έχει πάντα πάνω από έναν τρόπο να το προσεγγίσεις. Ποτέ δεν έχει μία είσοδο και μία έξοδο. Αλλιώς θα γινόταν γρήγορα βαρετό και άδικο. Δυστυχώς όμως αυτό συνέβαινε στο δωμάτιο του Αλιπασά. Ή μήπως όχι. Βλέπετε, σε μια σκοτεινή γωνία του δωματίου υπήρχε ένα κελί σκαμμένο μέσα στο βουνό, όπου λειτουργούσε ως φυλακή και χώρος βασανιστερίων για τους εχθρούς του Πασά. Και εδώ είναι που το βασισμένο στην αληθινή τοποθεσία αρχίζει να βγάζει κάποιο νόημα. Γιατί ταυτόχρονα στο βουνό βρίσκονταν σπηλιές, όπου το 40 οι κάτοικοι του νησιού κατέφευγαν για να αποφύγουν τις ιταλικές βόμβες. Και επειδή απαγορεύεται είσοδος σε αυτές, και αφού κανείς δεν ξέρει τι γίνεται εκεί μέσα, μπορούσα να ισχυριστώ ότι έχουν ό,τι σχήμα θέλω. Έτσι, το μόνο που είχα να κάνω ήταν να ενώσω τις πηγές που βρίσκονταν... Γιώργο, να ενώσω τις πηγές που βρίσκονταν ήδη στην πάνω μεριά του χάρτη με το μπουντρούμι. Και μπουμ, εδώ βρίσκεται το τρίτο lane, εδώ βρίσκεται το connector ως μπουντρούμι. Σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, μερικά από τα παράθυρα του δωματίου μπορούν να σπάσουν και να λειτουργήσουν ως εξώδη κινδύνου. Το ένα βρίσκεται στο μπροστά και δεξιά μέρος του δωματίου, και ένα ακόμη στο βάθος και αριστερά. Για να δώσετε τη ζώνη σας. Οκ, εντάξει, I will let myself out. Φύγε Γιώργο, ευχαριστούμε. Πάντως ναι, τα παράθυρα όντως μπορούν να σπάσουν και θα μιλήσουμε για αυτά αργότερα. Άλλο ένα σημείο όπου η ταινία ξεφεύγει από το βιβλίο είναι η θέση της εκκλησίας. Βλέπετε, στην πραγματικότητα η εκκλησία εμποδίζει την όραση των δύο ομάδων μέσα από την αψίδα. Οπότε στη δική μου εκδοχή τη μετακίνησα λίγο προς τα πάνω. Ας δούμε λοιπόν αυτή την οπτική γραμμή μέσα από το παιχνίδι. Ναι, καιρός ήταν. Ωραίο δεν ήταν αυτό το transition με το Google Maps. Έπρεπε να το είχα κάνει και στις παλιότερες εργασίες. Η αψίδα στην πραγματική ζωή βρίσκεται σχεδόν στο ίδιο επίπεδο με τον χώρο εκκίνησης των τρομοκρατών. Πράγμα πολύ κακό, καθώς εάν οι αντίπαλοι ήταν αρκετά γρήγοροι, μπορούσαν να τους πιάσουν ακάλυπτους και απροετοίμαστους. Έτσι, ανύψωσα αυτόν τον χώρο, ώστε οι τρομοκράτες να επιλέγουν εάν θέλουν να κατέβουν εκεί κάτω και να παλέψουν νωρίς το γύρο, και αν όχι, απλά πάνε κατευθείαν στις άλλες δύο διαδρομές. Και όχι, αυτό το ύψος δεν είναι τελείως αφύσικο, ok. Βλέπετε, τα γύρω κτίρια και κυρίως η εκκλησία είναι ήδη ανεψωμένα στην πραγματικότητα. Τέλειο, έτσι. Οπότε, τι είναι 2 μέτρα ακόμα. Και ναι, ok. Ας αναφέρουμε λίγο τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Το scale. Όχι το δικό μου scale. Κλίμακα, κλίμακα. Πόσο ύψος έχει μια τυπική πόρτα μαζί με το κούφωμα? 2,20. Σωστά, τη μέτρησα. Πόσο έχει αυτή?
Σχεδόν 3 μέτρα. Κι όμως δεν της φαίνεται, ειδικά όταν την βιώνεις μέσα από μια τυπική οθόνη υπολογιστή. Βλέπετε, τα video games και συγκεκριμένα της Valve δεν δημιουργούνται σε αρχιτεκτονικά προγράμματα σχεδιασμού, αλλά σε game engines, τα οποία σκοπό έχουν να προσομοιώσουν την αίσθηση του χώρου με αριθμητική σταθερότητα συμβατή με τον υπολογιστή μας. Έτσι, η Valve επινόησε το Hammer Unit, όπου αντιστοιχεί σε περίπου 3/4 μιας ίντσας, Αμερικάνοι τι περιμένεις. Χρησιμοποιώντας λοιπόν ένα converter και μερικά στοιχεία από το Maps και OpenStreet, σχεδίασα τα κτίρια ως όγκους και τα τοποθέτησα στις πραγματικές τους αποστάσεις. Και όταν τα είδα μέσα από τα μάτια του παίκτη, είχαν απόσταση μεταξύ τους 2 γήπεδα σόκερ στην κίτρινο σχολικό λεωφορείο. Και το κερασάκι στην τούρτα, το ύψος των παικτών είναι 1 μέτρο και 37 εκατοστά. Βλέπετε το μπέρδεμα. Α, ναι, και το δέντρο είναι όντως τόσο τεράστιο στα αλήθεια, εδώ δεν υπέρβαλα. Έτσι, στην πράξη, οι level designers σχεδιάζουν κατ' εκτίμηση, βάζοντας ως προτεραιότητα το gameplay και τα timings, κρατώντας σταθερά μόνο τα ανοίγματα στις πόρτες, ώστε να λειτουργούν το ίδιο consistent από χάρτη σε χάρτη. Έτσι και εγώ μέτρησα μερικά timings σε μερικούς χάρτες Wingman, είτε επίσημους είτε από νικητές διαγωνισμών, και κατέληξα ότι πρέπει να χρειάζεσαι κατά μέσο όρο 12 δευτερόλεπτα για να τρέξεις κατά μήκος του, από χώρο εκκίνησης σε χώρο εκκίνησης. Εμένα ήθελε 17. Τα προσάρμοσα λοιπόν και αφού έφτιαξα ένα βίντεο στο κανάλι μου ενημερώνοντας τους συνδρομητές μου ότι φτιάχνω ένα χάρτη για το παιχνίδι, ξεκινήσαμε το πρώτο τεστ με μερικούς από αυτούς για να βεβαιωθούμε ότι τα timings και τα bottlenecks είναι σωστά τοποθετημένα. Αυτό το πράγμα τι είναι, λες και το πήρε σε Minecraft είναι αυτό. Έλα να το κόψουμε. Έχει πάρει... σε κεμπάμπι. Αυτό έγινε μέσω της πλατφόρμας του παιχνιδιού στο Workshop, ένα μέρος που μπορείς να ανεβάσεις τις δημιουργίες σου και να τις ενημερώνεις κάθε φορά που κάνεις αλλαγές, κάνοντας την update, σαν ένα πρόγραμμα υπολογιστή. Είναι κάτι που συνεχίσαμε να κάνουμε σχεδόν κάθε φορά που έκανα αλλαγές για να δούμε αν είναι εύστοχες. Η συνεισφορά του feedback των παικτών ήταν μεγάλη και τους κάνει κατά κάποιο τρόπο επίσημους σχεδιαστές αυτού του χάρτη. Πάμε να δούμε μερικά σημεία στο χάρτη όπου έμεσα σχεδίασε η κοινότητα. Σε αυτό το σημείο, για παράδειγμα, δεν ήταν καθόλου ξεκάθαρο από πού θα εμφανιστούν οι αντίπαλοι. Έτσι, αλλάζοντας λίγο τη γεωμετρία, δημιουργήσαμε ένα νοητό κουτί για να οριοθετήσει ακριβώς από πού εμφανίζονται. Και σε αργότερη φάση, όπου έβαζα textures, αύξησα το contrast κάνοντας την γύρω περιοχή μου χρειασμένη, ενώ εκείνο το σημείο καθαρό. Κατά μήκος του τοίχου τοποθετήθηκε ένα ηλεκτρικό κουτί και ένα αμάξι, εμπνευσμένα από την πραγματικότητα, ώστε κατά τη διάρκεια του γύρου να μπορείς να αλλάξεις πορεία χωρίς να πρέπει να κάνεις commit μέχρι το τέλος του lane. Με λίγα λόγια, αυτά τα αντικείμενα ήταν τα connectors μου. Προφανώς σε αυτά τα σημεία επίσης αφαιρέθηκε η μούχλα και προσθέθηκαν νοητές γραμμές. Αυτό το Sniper's Nest που ελέγχουν οι αντιτρομοκράτες ήρθε παράλληλα με τον τοίχο του κτηρίου, ώστε να μπορούν μεν να κρατήσουν αυτή τη μεριά του χάρτη, αλλά και αργότερα στο γύρο, εάν τελικά δεν έρθει κανένας αντίπαλος από εκεί, να έχει καθαρό line of sight μέσα από το παράθυρο στο δωμάτιο του Αλίπασά. Ακόμη, η απόσταση από τον τοίχο του επιτρέπει γρήγορα να κατευθυνθεί προς το δωμάτιο, κάνοντας απλά ένα άλμα. Κάτι ακόμα που ήθελε η κοινότητα ήταν ένα σημείο όπου θα υπάρχει one-way drop, δηλαδή μια διαδρομή που πρέπει να κάνεις commit και δεν υπάρχει επιστροφή. Είναι ένα σημείο που μπορούν να παιχτούν πολλά mind games και στρατηγική. Για παράδειγμα, μπορείς να περιμένεις να ακούσεις το γντουπ που θα κάνει ο αντίπαλος για να εμφανιστείς και να το σκοτώσεις τότε. Ή μπορείς να προσποιηθείς ότι έπεσες κάνοντας άλμα επιτόπου για να τον πιάσεις εσύ στον ύπνο. Αυτό, αν και έξυπνο, μου αναφέρθηκε πολλές φορές ως κακό design και άδικο αν σκεφτεί κανείς το context αυτής της θέσης που πρέπει να κρατάει ο αμυνόμενος. Έτσι, τράβηξα την ξύλινη πλατφόρμα που στέκονται οι κούκλες του Δευτέρου Παγκοσμίου του Μουσείου, ώστε ο ήχος που κάνεις όταν προσγειώνεσαι στο κάτω επίπεδο να είναι διαφορετικός. Παράλληλα, πολλοί από τους καινούριους παίκτες δεν γνώριζαν ότι αφού κατέβεις υπάρχει διαδρομή στα δεξιά, γιατί δεν φαινόταν. Έτσι έπαιξε με το φωτισμό, βάζοντας μια λάμπα εργασίας με θερμό φωτισμό να κάνει cast μια σκιά του χώρου, μια λάμπα με ψυχρό φωτισμό που και καλά έφεγγε τα εκθέματα, ενώ στην πραγματικότητα κάνει τους παίκτες που προσγειώνονται να φαίνονται καλύτερα, και άνοιξε μια τρύπα στη σπηλιά για να μπαίνει φυσικός φωτισμός και με αυτό το χρώμα να φωτίζει το πάνω μέρος του drop. 3 επίπεδα φωτισμού λοιπόν για κάθε έναν από τους 3 χώρους, απόλυτα δικαιολογημένα. By the way, αυτός ο τοίχος υπάρχει εδώ ώστε να μην μπορείς να πας κατευθείαν δεξιά πριν προλάβει σε την αυγή και να έχει χρόνο να επέμβει ακόμα και αν πέσουν utilities. Εντάξει, τέλειο. Επίσης, στο playtesting οι παίκτες παραπονέθηκαν ότι είναι άδικο να χάνουν ζωή εάν πέσουν κατά λάθος από την ταράτσα της εκκλησίας. Έτσι προσθέθηκε αυτό το εξώκομμα που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα για να κάνει ease το drop. Ναι, κάποιος θα πει σκυλί σου και ότι αυτοί οι παίκτες είναι απλά χαζοί, αλλά όχι, δεν τους αδικό. Βλέπετε σε αυτό το παιχνίδι με τον τρόπο που λειτουργεί το perspective, όσο πιο μακριά είναι κάποιος από το σημείο που παίρνει κάλυψη ή κάποια γωνία, τόσο νωρίτερα βλέπει τον αντίπαλο. Έτσι, ασυνείδητα, όλοι οι παίκτες έχουν μια τάση να απομακρύνονται από γωνίες και να
να πηγαίνουν τείχο-τείχο αγκαλιάζοντάς τους, όπως κάνεις εσύ όταν ψάχνεις την πρίζα για να βάλεις το φορτιστή. Πρίζα. Έτσι, κάποιος πρότεινε αυτό το σημείο του τείχου να σπάσει σαν κατολίσθηση, ώστε να μπορείς να ανέβεις νωρίτερα από εκεί αντί για τη σκάλα και να κρατήσεις τον drop από μακριά. Εγώ συμφώνησα με αυτό, αλλά επειδή το μουσείο είναι πολύ καλά διατηρημένο και καθαρό, δεν έσπασα τον τοίχο, έβαλα απλά διακοσμητικά ράφια και τα έβαψα μπλε για να κάνουν μπαμ στο μάτι και όχι κίτρινα παραδόξως γιατί χάνονταν στο φωτισμό. Ακόμη έβαλα αυτό το τραπέζι με φυλάδια του μουσείου δίπλα από την είσοδο και έτσι το timing ήταν πια αυτό. Και αντέμευε τους καλύτερους και πιο παρατηρητικούς παίκτες. Πρόσθεσα και ένα βαρέλι εδώ ως κάλυψη για να κάνω τη μάχη λίγο πιο δικιά. Όλες αυτές οι αλλαγές που ανέφερα μέχρι τώρα είναι πορίσματα 271 πειραματόζωων, ένα νούμερο που ενώ ακούγεται αξιοπρεπέστατο δεν είναι καθόλου μεγάλο. Προκειμένου ένας χάρτης να πετύχει την τέλεια ισορροπία, πρέπει να παιχτεί δεκάδες χιλιάδες φορές, ώστε να αναμετρηθούν παίκτες από κάθε επίπεδο δεξιοτήτων και να αλληλεπιδράσουν με άπειρους πιθανούς συνδυασμούς, μέχρι να εντοπίσουμε ποιοι από αυτοί είναι οι πιο συχνοί και αν υπάρχουν κάποιοι που είναι σπασμένοι, δηλαδή θέσεις ή στρατηγικές που κερδίζεις κάθε φορά που τις κάνεις και ο αντίπαλος δεν μπορεί να τις αντιμετωπίσει. Γνωστά και ως μέτας. Δεν είναι τυχαίο που ακόμα και οι επίσημοι χάρτες που υπάρχουν πάνω από μία δεκαετία στο παιχνίδι δέχονται ακόμα τέτοιες αλλαγές. Κάποιες αλλαγές βέβαια επίτηδες δεν υλοποιούνται νωρίς, ώστε να μπουν όλες μαζί αργότερα όταν το ενδιαφέρον για το χάρτη αρχίζει να πέφτει για να κλέψει ξανά τα βλέμματα και να φρεσκάρει λίγο το gameplay. Σαν μια μικρή ανακαίνιση θα έλεγε κανείς. Προσωπικά όμως για τον ίδιο σκοπό έχω ένα μικρό άσο στο μανίκι μου και είναι το όνομα. Πάμε να δούμε τι σημαίνει. Γιώργο, τι είναι αυτό το ντεπασάπ, τι είναι αυτό το πράγμα, τι έχετε, τι όμετα, τι μασονικά είναι αυτά, πολλά φιλιά. Ευχαριστώ κύριε Φάνη. Λοιπόν, το D σημαίνει diffusal και μπαίνει μπροστά από χάρτες για το bomb diffusal mode. Και το πασά έρχεται από το αλή πασάς. Mono means one and rail means rail. Γιατί όχι πασάς τότε? Η απάντηση engagement bait και keyword hijacking. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα ψηφιακό προϊόν εδώ. Στην κοινότητα του Counter-Strike ένα πολύ γνωστό όνομα είναι ο Πάσα. Ένας Πολωνός πρώην επαγγελματίας παίκτης και πρωταθλητής του Counter-Strike. Έτσι, όταν κάποιος αναζητεί Πάσα, θα εμφανιζόμαστε και εμείς. Εντάξει, μπορεί να είμαστε στην έκτη σελίδα του Google προς παρόν, αλλά θα βελτιωθεί. Παράλληλα, εκμεταλλευόμαστε την ανάγκη του μέσου commenter να διορθώνει λάθη online. Έτσι, κάθε φορά που κάποιος προφέρει το όνομα του χάρτη Πάσα αντί για Πασά, ένα ακόμη σχόλιο που τον διορθώνει θα προστίθεται στο TikTok αυτού που το δοκιμάζει, δίνοντας έτσι παραπάνω engagement στο βίντεο και κατ' επέκταση στο χάρτη μας. Καλά, εντάξει, δεν θα πέσουν και οι servers του workshop από παίκτες που μανιασμένα προσπαθούν να κατεβάσουν το χάρτη λόγω του ονόματος, αλλά σαν ο αρχιτέκτονας αυτής της ληστείας για τον ελεύθερο χρόνο του κόσμου, το υπολόγισα και αυτό και ήθελα να το αναφέρω. Ένα ακόμα πράγμα που υπολόγισα ήταν το setting. Όσο ακόμα οι παίκτες δοκίμαζαν το χάρτη και εντόπιζαν προβλήματα σαν Redditors, εγώ ξεκίνησα να δουλεύω στην ατμόσφαιρα και το γεωγραφικό context ή αλλιώς 3D skybox. Για να μην βάλουμε απλά μια εικόνα του ουρανού γύρω από το χάρτη και τα πράγματα στο φόντο να κινούνται ανάλογα με τη θέση μας στο χώρο, ολόκληρη η περιβάλλον τοποθεσία σχεδιάστηκε κανονικά. Βλέπετε, όταν κάποιος θέλει να κρύψει κακά computer generated images ή CGI, τα σκηνοθετεί σε σκοτάδι ή σε βροχή. Ή σε σκοτάδι με βροχή. Η κοινότητα του Counter-Strike όμως έχει αποφασίσει ότι αυτό το συχαινόμαστε. Θέλουμε φως, υψηλό contrast και δυνατές sharp σκιές. Κάτι που δεν απορρίπτουν όμως είναι οι ομίχλοι. Ω ναι, Γιαννενάρα μου, με σώζεις πάλι. Έτσι, αφού βεβαιώθηκα ότι ο χάρτης μου ήταν σαν το Silent Hill εκτός του αγωνιστικού χώρου, για να μην εμποδίζει την ορατότητα, μασκάρεψα καλύτερα τα χιλιάδες δυσδιάστατα δέντρα και τα double crunch πατατάκια που έχω για βουνά. Επίσης, σχεδιάστηκαν μόνο οι πλευρές των κτηρίων που θα φαίνονται μέσα από το χάρτη και από το επίπεδο των ματιών του παίκτη για να μην επιβαρύνουμε περαιτέρω τον υπολογιστή του. Παίξαμε στα χρώματα των κτηρίων του νησιού και αλλάξαμε το tint του ουρανού σε κάτι πιο ατμοσφαιρικό, γιαννιώτικο, πρωινό με υγρασία. Και άλλαξε και το χρώμα της λίμνης για να μοιάζει πιο κοντά στην πραγματικότητα. Πιο κοντά στην πραγματικότητα. Γραφικάρες μιλάμε, έτσι. Το 2008 πήρε τηλέφωνο και τα θέλει πίσω. Ξέρετε ποιος άλλος τα θέλει πίσω? Το 2023 Counter-Strike. Βλέπετε, το Counter-Strike άργησε να αναβαθμίσει το game engine του στα τωρινά γραφικά στάνταρ, καθώς τώρα είναι η εποχή όπου οι περισσότεροι παίκτες έχουν την υποδύναμη στον υπολογιστή τους για να τρέξουν τέτοια λεπτομέρεια στις ταχύτητες που απαιτεί ο σύγχρονος παίκτης που παίρνει το παιχνίδι στα σοβαρά. Βλέπετε, οι σημερινοί χάρτες για να δημιουργηθούν χρειάζονται συνήθως 2-3 και παραπάνω άτομα. Έναν level designer που αναλαμβάνει τη λειτουργία και gameplay, έναν art director για την overall αισθητική και θεματική της πίστας και έναν 3D artist που σχεδιάζει διακοσμητικά στοιχεία έπιπλο προς έπιπλο, τούβλο προς τούβλο. Ορίστε για παράδειγμα πώς μοιάζει ένας χάρτης εάν τα αφαιρέσουμε αυτά. Ένας όμορφος χάρτης λοιπόν χρειάζεται όλους αυτούς. Ή έναν gamer αρχιτέκτονα.
Επειδή όμως δεν ξέρω κανέναν, αυτό το χάρτη τον έκανα μόνος μου. Γιώργο, γιατί να μπει στον κόπο όπως καν? Γιατί να μην κάνεις τα πάντα ασπρόμαυρους όγκους? Αν οι παίκτες γκρινιάζουν τόσο για ορατότητα και gameplay, τότε σίγουρα αυτό είναι το ιδανικότερο. Καλή ερώτηση αυτή μου, αλλά κάνεις λάθος. Σε αυτό το παιχνίδι η διακόσμηση είναι ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία, διότι communication. Default. Sandwich one. Στα μιλισεκόντ που πρέπει οι παίκτες να πάρουν αποφάσεις και να επικοινωνήσουν τη θέση του αντιπάλου πριν πεθάνει κανένας άλλος, δεν μπορείς να πεις απλά εκεί ή εδώ. Πρέπει να πεις car ή bench. Κάθε χώρο στο παιχνίδι λοιπόν σχεδιάζεται ώστε να είναι μοναδικός και πολύ συχνά παίρνουν το όνομά τους από την ιδιότητα ή έστω ένα prop. Εδώ για παράδειγμα είναι το sandbags, εδώ το coffins, εδώ apartments και εδώ το car. Ναι, δεν είναι πια car, αλλά στη συλλογική μνήμη των παικτών είναι ακόμα και συνεχίζουν να το αποκαλούν έτσι. Αυτό πώς λέγεται? Λέγεται gay spot, όπως και αυτό και αυτό. Ναι, βλέπετε, οι ύπουλες γωνίες χωρίς διακόσμηση παίρνουν συχνά αυτό το όνομα. Είναι οι ίδιες που λέγαμε στην αρχή που χρησιμοποιούν οι παίκτες όταν η οικονομία είναι κακή. Προκειμένου λοιπόν να μην έχω και εγώ αυτό το πρόβλημα, εκμεταλλεύτηκα την ιδιότητα του μουσείου και τους έδωσα εγώ ονόματα πριν προλάβει η κοινότητα να τα βαφτίσει. Κάτι ακόμα που πέρασε από τα δικά μου χεράκια είναι το κύριο selling point του χάρτη που το κάνει να διαφέρει από τις άλλες επιλογές εκεί έξω. Μιλάω φυσικά για το πάτωμα στο δωμάτιο του Αλή Πασά. Κάθε σανίδι σχεδιάστηκε manual για να επιτρέπει την όραση ανάμεσα από διάφορες γωνίες, αλλά και για να επιτρέπει το φως να περάσει κάνοντας contrast. Έτσι, ο τρομοκράτης μπορεί αφού τοποθετήσει τη βόμβα να βγει από το παράθυρο και να περιμένει από κάτω το counter-terrorist που θα πάει να αφοπλίσει τη βόμβα για να τον φάει σαν τον Αλή Πασά. Ναι, ακούγεται σαν μέτα, αλλά πιστέψτε με, το γεγονός ότι μπορεί να το κάνει μόνο από το πιο εκτεθειμένο σημείο του χάρτη το ισορροπεί αρκετά. Μου κάνει counter Πασά. Προκειμένου όμως αυτό το selling point να αξιοποιείται πιο συχνά, έκανα κάτι το ανορθόδοξο. Το bomb site, σε αντίθεση με τους υπόλοιπους χάρτες, βρίσκεται πιο κοντά στην μεριά των τρομοκρατών, για να είναι πιο εύκολο σε αυτούς να το καταβάλουν. Δεν σημαίνει όμως ότι φτάνουν σε αυτό νωρίτερα από τους αντιτρομοκράτες, αφού και οι δύο ομάδες συναντιούνται στο δρόμο προς αυτό. Και εντάξει, μια καλή ομάδα μπορεί ακόμα να φτάσει στο site πριν την αντίπαλη ομάδα, εάν μετριάσει τα ρίσκα της με τη ρήψη utilities και είναι πιο γρήγορη. Αυτός ο αγώνας προς τον έλεγχο του bomb site, αν και είναι optional, ήδη κάνει το playstyle στο χάρτη πιο γρήγορο και τους γύρους συντομότερους. Κάτι που, όπως είδαμε στην έρευνα, επιθυμούν οι παίκτες που επιλέγουν τη λειτουργία Wingman. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που πρόσφατα η λειτουργία Retakes έχει γίνει τόσο δημοφιλής και πήρε το δικό της χώρο στο μενού του παιχνιδιού. Είναι μια λειτουργία που το παιχνίδι ξεκινάει με τη βόμβα ήδη τοποθετημένη στο site και οι παίκτες έχουν μερικά δευτερόλεπτα για να την αφοπλίσουν. Με την ίδια σχολαστικότητα όπως τα σανίδια στο δωμάτιο του Πασά, έγινε το texturing, ώστε τα textures να ενώνονται όσο πιο απρόσκοπτα γίνεται μεταξύ τους. Φυσικά η αληθινή ζωή δεν είναι planar, δεν είναι επίπεδη και δεν έχει snaps. Έχει θόρυβο, τυχαιότητα και καμπύλες. Επειδή εγώ όμως έχω το workflow για να κάνω τα snaps μου τέλεια, πήρα απλά το displacement tool και μπα! Και πολύ προσεκτικά παραμόρφωσα τα πάντα. Γωνίες σε πεζοδρόμια, το έδαφος, την πέτρα που έχει φαγωθεί από τη βροχή. Έδωσα αυθορά σε αυτόν τον τοίχο ώστε να κάνει αντίθεση με τους υπόλοιπους και να επικοινωνεί έμεσα στον παίκτη ότι είναι ένας πιο αδύναμος τοίχος και περνάνε οι σφαίρες από μέσα. Και γενικά έκανα ό,τι καλύτερο μπορώ ώστε το μέρος να μοιάζει πιο αληθοφανές. Βλέπετε, μπορώ να προσπαθήσω να αντιγράψω όσο θέλω την αληθινή ζωή, βάζοντας αντικείμενα που για έναν ή τον άλλο λόγο βρίσκονταν εκεί. Μπορώ να προβλέψω ότι σε έναν τέτοιο δρόμο κάπου υπάρχει ένας βόθρος, ένα τασάκι με τσιγάρα στην ρεσεψιόν, τη φθορά στην ξύλινη σκεπή που έχει σουρώσει από τη βροχή. Αλλά αυτή η φθορά είναι πλασματική. Την αληθινή φθορά τη φέρνουν οι παίκτες με την χρήση του χώρου. Μία πύλη που έσπασε για να δημιουργήσουμε μία νέα διαδρομή. Μία πόρτα που έκλεισε γιατί αυτός ο χώρος ήταν περιττός. Μία άλλη που άνοιξε. Η σκεπή που κατέβηκε χαμηλότερα για να εμποδίσει την πρόσβαση από το παράθυρο, σκυπάροντας έτσι ολόκληρο το χάρτη. Ένα ράφι που δεν υπήρχε στην πραγματικότητα, αλλά προσθέθηκε για άλμα. Αυτές είναι οι λεπτομέρειες που στα μάτια του παίκτη που αλληλεπιδρά με αυτόν τον κόσμο τον κάνει πιο αληθινό και πιο λογικό. Όσο ψεύτικος και αν φαίνεται στην αδερφή σου που κοιτάει την οθόνη σου και δεν έχει παίξει τίποτα πέρα από Tetris. Έλα, φύγε τώρα γιατί γράφω κείμενο.
Και όχι, παιδιά, αυτός δεν είναι ο χάρτης. Ο αληθινός χάρτης είναι αόρατος και απλωμένος πάνω του σαν καλύματα στο Dexter. Κάθε επιφάνεια έχει τοποθετηθεί με προσοχή μία-μία πάνω από κάθε τοίχο και κάθε έπιπλο, ώστε οι παίκτες που λατρεύουν να αγκαλιάζουν τους τοίχους, όπως με την πρίζα που είχαμε πει πριν, να μην κολλάνε πάνω σε κάθε κούφωμα και να μην χτυπάνε πάνω σε κάθε έπιπλο ή πέτρα που εξέχει, όπως κάνεις εσύ με το μικρό σου δαχτυλάκι. Και κάθε σκάλα είναι στην πραγματικότητα μία ράμπα για να μην τρέμει η κάμερα του παίκτη. Μιλώντας για Invisible Walls, για να μασκαρέψω κάπως τα όρια του αγωνιστικού χώρου και να εξηγήσω στους παίκτες γιατί δεν μπορείς απλά να φύγεις και να πας στο χωριό, έβαλα ένα βανάκι που ξεφορτώνει βάρκες, ένα κόκκινο βανάκι που ανεφοδιάζει το εστιατόριο, just like in real life by the way, και το αστυνομικό δείχμα. Και από την άλλη μεριά, ο ευτύχης Μπλέτσας έριξε άλλη μια κολόνα, έπεσαν για κάτι κλαδιά και ο κάδος, οπότε κάνουμε επισκευές τώρα, εντάξει. Δεν πας από εδώ. Ας σταματήσουμε κάπου εδώ. Συνοψίζοντας, ως αρχιτέκτονας αυτού του project, σκέφτηκα αυτή την εργασία σφαιρικά και από κάθε οπτική γωνία. Από το που θα μπει κάθε τείχος, τι υφή θα έχει και γιατί, μέχρι πώς θα βρει το κοινό του και πώς θα τρέχει σωστά στον υπολογιστή του. Και τι σοϊ αρχιτέκτονας θα ήμουν αν τελείωνα το έργο μου. Αυτό που μένει είναι το 80% της δουλειάς για να γίνει 20% καλύτερος. Να συμβουλευτώ τον τοπογράφο μου και τον γεωλόγο μου για να κάνουμε σωστότερα το βουνό, τον αρχιμάστορα για να τον στήσουμε καλύτερα και να τρέχει αποδοτικότερα, τον τεχνίτη μου για να δούμε καλύτερες υφές και να κάνουμε τον τοίχο να μοιάζει περισσότερο με εύθραυστο και υπηρώτικο Μπαγδάτη, τον αγαπημένο μου designer για να φτιάξουμε τα έπιπλα και να αλλάξουμε το default βανάκι της SWAT με το κλασικό Citroën που έχει η αστυνομία σε όλα τα νησιά, και τους ζωγραφισμένους πυροσβεστικούς κρούνους, χαρακτηριστικό charm της περιοχής. Και ποιος ξεχνάει τα ζωγραφισμένα και έναν ηλεκτρολόγο μηχανικό για να εμπλουτίσουμε λίγο το skyline με καλώδια της ΔΕΙΑΓΕΣ. Πολιτικό μηχανικό πάλι δεν χρειαζόμαστε. Πριν κλείσουμε λοιπόν, ας δούμε μερικές κριτικές. Είμαι από την Κρήτη. Μικρός χάρτης, σύντομη γύρι, αλλά ρετπάκο, λίγο τα textures. Εμένα που μου αρέσει να παίζω πολύ sniper. Μ' αρέσει αρκετά ρε παιδί μου σαν χάρτης. Απλά βλέπω σε zoom in τα άσχημα textures. Πάντως, ωραίο map, ωραίο layout, αλλά αυτό το Mexico filter προς τι? Πολύ ωραία πρωτότυπη ιδέα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό με το πάτωμα, απλά μόνο αυτό φαίνεται ωραίο στο χάρτη. Και τώρα πες μια τα καλσόν Berlin είναι τα καλύτερα. Frontex. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ίσως να σας αρέσουν και τα βίντεο documentary που δημιούργησα πριν αλλά και κατά τη διάρκεια της διπλωματικής μου, όπου εξηγώ με περισσότερη λεπτομέρεια τη σύλληψη της ιδέας και την υλοποίησή της τοίχο προς τοίχο. Ένα ακόμα βίντεο για το texturing και decoration έρχεται σύντομα, και ένα ακόμα όταν θα κάνω τις αλλαγές στο χάρτη που λέγαμε, επειδή χάνει ενδιαφέρον. Για τυχόν ερωτήσεις, μην αφήσετε σχόλιο, είμαι κυριολεκτικά στο ίδιο δωμάτιο με εσάς. Ρωτήστε με, μην τρέπεστε όπως εγώ. Και ναι, thank you for watching. Είσαι καλλιτέχνης δηλαδή, θες να γίνεις ζωγράφος? Τι σκέφτεσαι να γίνεις? Σκέφτομαι να γίνω αρχιτέκτονας και αυτό. Ωραία, καλή επιτυχία. Λοιπόν. Κοντά έπεσα.